Καλησπέρα σε όλους και πάλι. Περιμένουμε λιγάκι. Ας περιμένουμε λιγάκι. Εν αναμονή λοιπόν των υπολείπων επισκεπτών, να σας πω πρωτού ξεκινήσουμε την παρουσίαση ότι είχα μία αρκετά ενδιαφέρουσα εμπειρία χθες. Συνδέθηκα σε μία διεθνή κλίση, ας πούμε, σε ένα εικονικό δωμάτιο με συνεργάτες της Sky World Community από όλο τον κόσμο και μοιραστήκαμε διάφορες εμπειρίες και πληροφορίες. Με εντυπωσίασε ότι υπήρχε παρουσία πολύ ενθουσιώδης από την Αφρική, που σημαίνει ότι κάποιοι από τους Ευρωπαίους συνεργάτες κάνουν καλή δουλειά με τους Αφρικανούς ενδιαφερόμενους. Σίγουρα έχουν δουλέψει και οι δεσμοί από παλιές αποικίες και τα λοιπά, γιατί αυτοί που κυρίως τους έχουν κινητοποιήσει είναι Βέλγοι, Ολλανδοί και τα λοιπά. Όλοι ξέρουμε για τις υπερπόντιες κτίσεις του Βελγίου και της Ολλανδίας στην Αφρική. Αλλά ήταν και από την κεντρική Ευρώπη πολλοί. Ήταν και ένας Βραζιλιάνος συνεργάτης, ο οποίος λιγάκι διαμαρτυρόταν ότι θέλει να δει το project να εφαρμόζεται στη χώρα του κτλ. Και ήθελε υποστήριξη. Παρ' όλα αυτά, και αυτός ήταν ενθουσιώδης. Αυτό που βλέπω δηλαδή, πέραν δηλαδή από τους Ασιάτες που ξέρουμε ότι εκεί τα πράγματα έχουν προχωρήσει λίγο παραπάνω, και ο υπόλοιπος κόσμος περιμένει πράγματα να γίνουν και όντως τα πράγματα προχωράνε, θα δούμε και κάποιες λεπτομέρειες πιο μετά και φαίνεται ότι πάει να γίνει κάτι πολύ καλό. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτό το καλό που πρόκειται να γίνει. Για την επόμενη περίπου μία ώρα θα είμαστε μαζί, είμαι ο Φίλιππος Μαργετίδης, ναυπηγός μηχανολόγος από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο στην Αθήνα. Είμαι στην Skyway από το 2017, βέβαια γνώριζα και από πριν για την τεχνολογία αυτή, την είχα δει ήδη από το 2014 περίπου, ό,τι είχε ξεκινήσει, με είχαν ενημερώσει κάποιοι πυρήνες της ρωσικής κοινότητας στην Αθήνα που ήταν φυσικά πιο ενημερωμένοι. Δεν είχα τολμήσει τότε να γίνω και επενδυτής, το έκανα αρκετά αργότερα. Όμως αυτό είναι ένα project το οποίο ακόμη έχει αρκετό δρόμο και είναι σίγουρα μια πολύ ενδιαφέρουσα επενδυτική δυνατότητα. Θα τα πούμε όμως και στη συνέχεια αυτά. Πάμε να δούμε γιατί ακριβώς πράγμα μιλάμε. Μιλάμε για μία λύση στα προβλήματα που έχουν δημιουργήσει τα διάφορα μέσα συγκοινωνίας και περισσότερο φυσικά το αυτοκίνητο. Δεν είναι τυχαίο, γιατί ακριβώς επειδή το έχουν πάρα πολλοί κόσμος, έχουν δημιουργήσει πλέον μία σχέση εξάρτησης με το αυτοκίνητο, χρησιμοποιούν ακόμα και για μικρές διαδρομές. Το αποτέλεσμα όμως είναι ότι διάφορες παράμετροι που σχετίζονται με την μετακίνηση ή τη μεταφορά, αν θέλετε, έχουν δυσκολέψει με την παρουσία του αυτοκινήτου ή κυρίως με την υπερβολική παρουσία του αυτοκινήτου στους δρόμους. Έχουν φορτωθεί τα δίκτυα των μεταφορών, ιδίως κάποιες ώρες η κατάσταση μπορεί να είναι έως και πάρα πολύ δύσκολη. Πολλοί βλαστημάνε, εδώ στην Ελλάδα έχουμε και τη μούτζα, τη χρησιμοποιούμε σε κάποιες τέτοιες περιπτώσεις. Είναι πάρα πολλά μέσα στο δρόμο συγχρόνως, είναι δίκυκλα, είναι πεζή. Σε κάποιες χώρες είναι και λίγο ανακατεμένα τα πράγματα, όπως στην Ινδία, νομίζω ότι την Ινδία είναι αυτή η φωτογραφία. Αλλά το γεγονός είναι ότι όντως τα πράγματα χωράνε βελτίωση. Όλοι θέλαμε αυτοκίνητο, τώρα δεν ξέρουμε τι να το κάνουμε και πολλές φορές ζητάζουμε και να το χρησιμοποιήσουμε. Φυσικά και οι πεζοί είναι υποψήφοι για καλές λύσεις, γιατί και αυτοί μετακινούνται μέσα στις πόλεις. Έχουν βέβαια τους δικούς τους χώρους, έχουν τις διαβάσεις κτλ. Αλλά εκεί μπαίνουν και άλλα θέματα, μπαίνουν θέματα ασφάλειας. Είναι πόσο οι
οδηγοί, είτε αυτοί που κινούνται με αυτοκίνητα, είτε αυτοί που κινούνται με δίκυκλα, υπολογίζουν ή σέβονται τους πεζούς. Επομένως, είναι ένα ολόκληρο δίκτυο από ανθρώπους που μετακινούνται είτε πεζοί είτε με διάφορα οχήματα, τα οποία έχουν θέμα με την ασφάλεια. Όλοι έχουμε ακούσει για ατυχήματα που έχουν γίνει και δεν είναι καθημερινή πια αυτή η ιστορία. Επομένως, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ η ασφάλεια. Η ασφάλεια βέβαια μπορεί να προέρχει, μάλλον τα προβλήματα στην ασφάλεια μπορεί να προέρχουν και από την επέμβαση του ανθρώπου στη φύση. Όταν, ας πούμε, ο άνθρωπος θέλει να χαράξει δρόμους στα 2.500 μέτρα υψόμετρο και να περιμένει ότι έτσι μπορεί να κυκλοφορήσουν οχήματα, είναι σαν να σκάβει το λάκκο του. Πραγματικά υπάρχουν κίνδυνοι σε αρκετά ορεινά, κυρίως οδικά δίκτυα. Όμως κίνδυνοι έρχονται και από άλλους παράγοντες, όπως είναι τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Μία αμοθύελα, ας πούμε, είναι κάτι που μπορεί να το περιμένει κανείς στην έρημο, αλλά και τι να κάνει, να μην χτίσει ένα δρόμο, να μην ενώσει περιοχές που χωρίζονται από έρημο, ή να μην γεφυρώσει, ας πούμε, τις δύο πλευρές μιας πόλης που βρίσκονται στις όχθες από τη μία και από την άλλη πλευρά ενός ποταμού, επειδή κάποια στιγμή μπορεί να βρέξει, να φουσκώσει το ποτάμι και να δημιουργηθούν προβλήματα. Έχουν γίνει και αυτά, είναι οι απρόβλεπτοι κίνδυνοι, ή μπορεί και ακραία καιρικά φαινόμενα, όπως, ας πούμε, χιονοθύελες ή πολύ έντονες χιονοπτώσεις, να κλείσουν από μία, δύο, τρεις ή περισσότερες μέρες κιόλας τις γραμμές και να σταματήσει η επικοινωνία μεταξύ κάποιων πόλεων. Ένας άλλος παράγον που σχετίζεται με την επικινδυνότητα είναι το ανθρώπινο σφάλμα. Αυτό δεν μπορούμε να το αποκλείσουμε. Ανθρώπινα σφάλματα συμβαίνουν συνέχεια. Δυστυχώς είναι ένας συνυφασμένος παράγοντας με την ανθρώπινη δραστηριότητα. Σφάλματα κάνουμε όλοι, κανείς δεν είναι αλάνθαστος. Βέβαια υπάρχουν και διάφοροι απρόβλεπτοι κίνδυνοι που σχετίζονται πάλι συνήθως με ανθρώπινη δραστηριότητα, όχι όμως με σφάλμα. Μπορεί να είναι μέχρι και κάποια τρομοκρατική ενέργεια ή κάτι τέτοιο. Δηλαδή είναι πάρα πολλοί κίνδυνοι που έχουν σχέση με την κίνηση ή τις μεταφορές στην επιφάνεια. Ένας άλλος παράγοντας σημαντικός και τον βιώνουμε επίσης καθημερινά, κυρίως στις μεγάλες πόλεις, είναι το νέφος, είναι η μόλυνση της ατμόσφαιρας από τις εξατμίσεις των οχημάτων που καίνε συμβατικά καύσιμα, δηλαδή ορυκτά καύσιμα. Και αυτή την πόλη, δεν ξέρω αν τη βλέπετε, αν σας θυμίζει κάτι, υπάρχουν προβλήματα. Περιμένουμε μερικές φορές να φυσήξει για να καθαρίσει η ατμόσφαιρα. Δεν μας κάνει πάντα τη χάρη. Τα αυτοκίνητα κυκλοφορούν. Έχουμε και την μεγάλη κατανάλωση της ενέργειας, δηλαδή όταν τα αυτοκίνητα ή τα δίκυκλα, καλησπέρα Μαρία, μποτιλιαρίζονται, πολλές φορές κινούμενοι με χαμηλές ταχύτητες, νεκρά πρώτη, νεκρά πρώτη Δευτέρα, έχουμε και πιο μεγάλη κατανάλωση και έτσι χρειαζόμαστε ανεφοδιασμό συχνότερα, και κάθε ανεφοδιασμός σημαίνει και φυσικά τη σχετική δαπάνη. Δεν σταματάει αυτό το πράγμα. Όταν τα αυτοκίνητα ή τα άλλα οχήματα κινούνται, πρέπει να τα γεμίζεις, πρέπει να τα ταΐζεις. Κάποιοι θα έλεγαν ότι η λύση έρχεται, και μάλιστα ακούμε ότι προωθείται σε αρκετά μεγάλη κλίμακα, είναι η λύση του ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Όντως αυτό θα μας απαλλάξει από ένα μεγάλο μέρος από τις αναθυμιάσεις. Όμως σας καλώ να σκεφτείτε πώς παράγεται, τουλάχιστον με τα μέσα που διαθέτουμε σήμερα, η υποτίθεται καθαρή ηλεκτρική ενέργεια. Δηλαδή αν έπρεπε να βάλουμε μία σχέση ανάμεσα σε αυτές τις δύο εικόνες, δηλαδή την πρίζα και την επεξεργασία, ας πούμε, ρυπογόν, την ρυπογόνο επεξεργασία ορυκτών καυσίμων, δυστυχώς το βέλος θα πρέπει να ήταν από τα αριστερά προς τα δεξιά, δηλαδή πρέπει να καούν ορυκτά καύσιμα για να παραχθεί ηλεκτρική ενέργεια. Και αυτό γίνεται επειδή οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας δεν έχουν ακόμα την εξάπλωση που ίσως θα έπρεπε να έχουν. Είχα ακούσει κάποτε ότι ο στόχος για την Ελλάδα γύρω στο 2025 είναι στο 20%. Βέβαια η ΔΕΗ το ξέρει αυτό, αλλά νομίζω ότι είμαστε ακόμα δυστυχώς πάρα πολύ πίσω.
Ένας άλλος παράγων που επηρεάζει το θέμα της μετακίνησης είναι η ποιότητα. Και βέβαια η ποιότητα σχετίζεται με την επάρκεια των μεταφορικών μέσων, κυρίως των επιβατικών αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Σε άλλες μεγαλοπόλεις του εξωτερικού και κυρίως στην Ιαπωνία υπάρχει και ένα επάγγελμα που είναι αυτός ο υπάλληλος των σιδηροδρόμων που σπρώχνει τους επιβάτες για να τους βολέψει με όποιον τρόπο μπορεί μέσα σε ένα βαγόνι τρένου. Αλλά αυτό έχει σχέση με την συχνότητα των δρομολογίων, γιατί είναι κάποιες ώρες αιχμής που είναι αδύνατο να εξυπηρετηθεί όλος αυτός ο κόσμος. Εδώ βλέπουμε και τώρα με την τηλεματική που έχουμε στην Ελλάδα, ότι ορισμένα δρομολόγια, εδώ προκειμένου για τα λεωφορεία, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αναμονή μεταξύ δρομολογίων. Ένα άλλο σημαντικό θέμα, έως και πάρα πολύ σημαντικό, που σχετίζεται βέβαια με το διεθνές εμπόριο, γιατί έχει σχέση με τα κοντέινερ, τα εμπορευματοκιβώτια, τα πλοία, κάτι θηρία πλοία που μεταφέρουν χιλιάδες τέτοια κοντέινερ σε κάθε δρομολόγιο τους, αναγκάζονται και κάνουν ουρές το ένα πίσω από το άλλο, διότι δεν υπάρχει συγχρονισμός με τις υπηρεσίες εδάφους και δεν υπάρχει ροή των containers στην εκφόρτωση, με αποτέλεσμα να παραμένουν και να καταλαμβάνουν τις αποβάθρες και να παρετηρούνται καθυστερήσεις. Εδώ, ας πούμε, έχουμε ήδη κάποια containers στην αποβάθρα, έρχεται ένα container πλοίο να ξεφορτώσει καινούργια κυβότια, ξεφορτώνει, ας πούμε, κυβότια, ξεφορτώνει, γεμίζει έτσι η αποβάθρα περισσότερο με επιπλέον κυβότια και έρχεται μια καλή στιγμή που κάποια στιγμή ξεφόρτωσε, κάνει να φύγει, έρχεται το επόμενο που περίμενε βέβαια ίσως και παραπάνω από μία μέρα για να ξεφορτώσει και αυτό, και όταν φτάνει πλέον στην αποβάθρα, επειδή ακριβώς δεν έχουν αδειάσει τα προηγούμενα, δεν μπορεί να ξεφορτώσει, με αποτέλεσμα καθυστερήσεις και οι ναυτιλιακές εταιρείες χάνουν χρήματα, γιατί όσο παραμένουν στο λιμάνι ξοδεύουν χρήματα. Και έτσι χρειάζεται οπωσδήποτε μία λύση σε όλα αυτά τα προβλήματα που είδαμε, είτε δηλαδή είναι πρόβλημα μεγάλης κίνησης, είτε είναι πρόβλημα ρύπανσης της ατμόσφαιρας, είτε είναι πρόβλημα ασφάλειας, όλα αυτά, και χρειάζεται απαραίτητος να αλλάξουμε επίπεδο. Και όταν λέμε να αλλάξουμε επίπεδο, το εννοούμε και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Το κυριολεκτικό είναι να πάμε πάνω από το έδαφος, γιατί οι περισσότεροι από αυτούς τους επιβαρυτικούς παράγοντες σχετίζονται με τη μετακίνηση στο επίπεδο του εδάφους και εκείνοι και οι περισσότεροι κίνδυνοι εξάλλου. Και θα δανειστούμε κάποιες ιδέες από λύσεις που είχαν δοθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Εδώ βλέπουμε ανθρώπους να μετακινούνται από τη μία όχθη ενός ποταμού στην απέναντι, χρησιμοποιώντας ένα τεντωμένο σειρματόσκηνο και ολισθαίνοντας με αυτά τα ρουλεμάν πάνω στο σειρματόσκηνο. Κάπως πρωτόγονο ακούγεται, αλλά όμως είναι μια θαυμάσια ιδέα που, αν συνδυαστεί και με τις υπόλοιπες που θα δούμε στις ακριβώς επόμενες διαφάνειες, θα δείτε πώς μπορεί να ανέβει η μεταφορά στο πάνω επίπεδο. Εδώ η ιδέα των τεντωμένων σειρματόσκηνων έδωσε το έναυσμα για την σχεδίαση μιας πολύ ενδιαφέρουσας διατομής για τις μεταφορές στο πάνω επίπεδο. Είναι, όπως βλέπετε, συστοιχίες από σειρματόσκηνα, εδώ το βλέπουμε, ας πούμε, σε τομή, και βλέπουμε ότι είναι 6 επί 6 και 1 στο μέσον 7, επομένως έχουμε 6, 7, 42 σειρματόσκηνα τεντωμένα στο κομμάτι που βλέπουμε, μέσα σε ένα υλικό πλήρωσης και μέσα σε χαλίβδινο περίβλημα που δίνει και μεγάλη στρεπτική ακαμψία, και μάλιστα η κεφαλή της υδροτροχιάς αυτής που βλέπετε στο επάνω κομμάτι, χάλιβας με χάλιβα που είναι και οι ρόδες των οχημάτων που θα δούμε μετά να κινούνται πάνω σε αυτές τις γραμμές, έχουν και πολύ χαμηλό συντελεστή τριβής. Επομένως είναι μια θαυμάσια λύση για να κινούνται τα οχήματα πάνω από το έδαφος. Βέβαια, αυτά τα σειρματόσκηνα πρέπει να είναι τεντωμένα για να μπορούν να κάνουν αυτή τη δουλειά, όπως, ας πούμε, τεντωμένο ήταν και το σειρματόσκηνο στο ποτάμι που είδαμε πριν. Παρατηρούμε λοιπόν τις χορδές της κιθάρας, πώς τις έχουμε στερεώσει στα άκρα τους για να μπορούν να πάλλονται και να δίνουν τις συχνότητες που θέλουμε. Δεν είναι δηλαδή χήμα, είναι τεντωμένες. Ακριβώς έτσι, αυτή είναι η δεύτερη ιδέα, είναι η ιδέα που έχουμε για την τεντωμένη χορδή που είδαμε πριν.
Μπορούμε λοιπόν να επακτώσουμε τις άκρες, να τις τεντώσουμε και έτσι να βάλουμε όλη αυτή την τεχνολογία υποτάσσει, δηλαδή να δημιουργήσουμε με μία δύναμη το καλό τέντομα, ας πούμε, του εξοπλισμού αυτού. Και το τρίτο κομμάτι του puzzle αυτού, η λύση δηλαδή στο πρόβλημα της μετακίνησης, έρχεται από μια πολύ παλιά ιδέα που είναι η ηλεκτροκίνητη τροχή. Εδώ βλέπουμε μια εφαρμογή σε πατίνια και ταχυδρομικούς της δεκαετίας του 20, νομίζω στην Ουάσιγκτον, αν θυμάμαι καλά. Επομένως είναι μια λύση παλιά που υπήρχε. Αν λοιπόν συνδυάσουμε αυτή τη λύση με τις τροχές και τις τεντωμένες χορδές των σειρματόσχημων που είδαμε πριν, έχουμε μια θαυμάσια λύση για τη μετακίνηση που είναι αυτά τα εναέρια οχήματα. Είναι μια ποικιλία από τροχαίο υλικό διαφόρων τύπων. Εδώ βλέπουμε ένα όχημα που μεταφέρει δύο ανθρώπους, μέχρι δύο ανθρώπους. Και πάμε να δούμε την ιδέα αυτή πώς μπορεί να έρθει από την θεωρία στην πράξη βήμα-βήμα. Βλέπουμε εδώ λύσεις δυστυχώς σύγχρονες, δηλαδή γίνονται σήμερα τέτοιες κατασκευές. Φανταστείτε την κατάχρηση υλικού για να γεφυρωθεί, ας πούμε, ένα χάσμα. Κοιτάξτε πόση τόνη τσιμέντου και σίγουρα ενισχύσεων, ενισχυμένου σκυροδέματος δαπανώνται και πόσοι πόροι για να στηθεί αυτό το πράγμα, δηλαδή πόσοι γερανοί απασχολούνται για να γίνουν αυτές οι βαριές κατασκευές και να μπορεί να περνάει κάποια στιγμή από πάνω ένα τρένο. Ή αν το τρένο περνάει από κάτω, γιατί και αυτά έχουν μελετηθεί. Χρειάζονται υποστηλώματα επίσης μεταλλικά ανά πολύ μικρές αποστάσεις, επομένως και αυτό μία δαπανηρή κατασκευή από πλευράς σπατάλης υλικού. Πάμε να δούμε τι τρόπους έχουμε για να συνδέσουμε δύο τυχαία σημεία α και β όταν τα α και β δεν βρίσκονται, ας πούμε, σε μία ευθεία. Αυτές οι λύσεις που ακολουθήσαν οι άνθρωποι τον περασμένο κυρίως αιώνα ήταν να δημιουργήσουν μία επίπεδη επιφάνεια που να μπορούν μετά με επιχωματώσεις να την στρώσουν και να περάσουν μία τροχιά, μια σιδηροτροχιά για να κινούνται τα τρένα, ή αν δεν ήθελαν ή ήταν μεγάλο το κόστος της διαμόρφωσης και κυρίως των έργων των γεωτεχνικών για να γίνει, να πραγματοποιηθεί αυτό το έργο, ανέβαζαν το έργο πάνω από την επιφάνεια με, όπως είπαμε πριν, πολύ ογκώδη υποστηλώματα και μια σιδηροκατασκευή αρκετά βαριά στο πάνω κομμάτι για να μπορούν ακριβώς να περνάνε τα τρένα και να μην διαταράσσεται, ας πούμε, η δραστηριότητα στο έδαφος που μπορεί να είναι μια λίμνη, ένα ποτάμι, μπορεί να είναι άγρια φύση κτλ. Εάν θέλουμε να εξελίξουμε αυτή την κατάσταση με τα βήματα 1, 2, 3 που είδαμε και πριν, μπορούμε καταρχήν να αφαιρέσουμε το μεγαλύτερο βάρος που είναι η σιδηροκατασκευή από πάνω και να το αντικαταστήσουμε με σειρματόσχηνα. Και βέβαια, αν το κάνουμε αυτό, τα υποστηλώματα αυτά δεν μας είναι απαραίτητα, μπορούν και αυτά να λεπτύνουν πάρα πολύ. Και αν τεντώσουμε το σειρματόσχηνο, αυτές τις δέσμες, τις χορδές από σειρματόσχηνο, τεχνολογία χορδής έχει βαφτιστεί αυτή η λύση, και τα πακτώσουμε στο έδαφος, τα βάλουμε δηλαδή υπό τάση, δεν μας χρειάζονται ούτε τα μεσαία υποστηλώματα, γιατί τα ακριανά είναι αρκετά. Επομένως, έχουμε μία απείρως ελαφρύτερη κατασκευή, η οποία έχει κιόλας αρκετά μικρό βέλος κάμψης, δηλαδή παραμόρφωσης στο μέσον, ας πούμε, του διαστήματος που καλούμαστε να γεφυρώσουμε, και μπορεί αρκετά άνετα να περάσει ένα τρένο. Αλλά αν το τρένο αυτό είναι πάρα πολύ βαρύ, δεν χρειάζεται να εξαντλούμε, ας πούμε, αυτή την κοιλιά που θα κάνει στη μέση. Γι' αυτό οι λύσεις που έχουμε να προτείνουμε έχουν σχέση και με την συχνότητα των δρομολογίων, δηλαδή το τροχαίο αυτό υλικό που έχει κατασκευαστεί για να ταξιδεύει πάνω σε αυτές τις καταπληκτικές γραμμές, μπορεί να ταξιδεύει σε πολύ μεγαλύτερη, σε πολύ αυξημένη συχνότητα σε σχέση με τα συμβατικά οχήματα. Έχουν σχεδιαστεί τρεις τύποι τέτοιων γραμμών. Είναι ο εύκαπνος τύπος, που είναι ο κάτω-κάτω, για τα μικρότερα από αυτά τα οχήματα. Είναι ο πλήρως άκαμπτος τύπος, που συνοδεύεται πολλές φορές και από ένα πολύ ελαφρύ χωροδικτύωμα από κυλοδοκούς. Και είναι και ο ήμι
άκαμπτος, ή αν θέλετε ημιέκαμπτος τύπος, ο πάνω, που είναι για τα μεσαία οχήματα. Αυτό είναι ένα παράδειγμα πώς θα μπορούσε να διαμορφωθεί, βέβαια αυτό δεν είναι ήδη κατασκευασμένο, αλλά είναι μία γέφυρα που υπάρχει σε μία πόλη που ο ποταμός στο σημείο αυτό έχει πλάτος 600 μέτρα και βλέπετε ότι έχει κατασκευαστεί ένας αυτοκινητόδρομος που μοιάζει ίσως με αυτό τον αυτοκινητόδρομο που υπέστη αυτό το ατύχημα που είδαμε πιο πριν από φούσκωμα του ποταμού που παρέσυρε, ας πούμε, ένα ή περισσότερα υποστηλώματα. Εδώ βλέπουμε παράλληλα με αυτή την γέφυρα να έχει στηθεί η λύση που θέλουμε να προτείνουμε πάνω σε ελάχιστες και πολύ λεπτότερες κολόνες. Κινούνται οχήματα και προς τις δύο κατευθύνσεις, επομένως μεταφέρονται επιβάτες και μπορούν να μεταφέρονται εξίσου εύκολα και εμπορεύματα με διαφορετικού τύπου γραμμή φυσικά. Και πάμε να δούμε πώς απαντάμε στις προκλήσεις που είναι κυρίως τα προβλήματα που δημιουργούνται από την μεταφορά στην επιφάνεια. Θα συγκρίνουμε για να αναδείξουμε και τα προτερήματα της λύσης που ετοιμαζόμαστε να προτείνουμε με πολύ γνωστά μέσα μεταφοράς, ίσως εκτός από το πάνω αριστερά που είναι η σιδηρόδρομη μαγνητικής αιώρησης, δηλαδή είναι τρένα που με μαγνητισμό κινούνται πάνω από γραμμές χωρίς να τρίβονται ουσιαστικά με τις γραμμές. Όλα τα άλλα οχήματα σας είναι γνωστά, είναι τρένα μονής και διπλής τροχιάς, το αεροπλάνο, αυτοκίνητο, το τραμ, το πλοίο, το τελεφερίκ κτλ. Και όλα αυτά θα συγκρίνονται. Με πράσινα είναι η τεχνολογία Skyway, είναι η τεχνολογία που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στα τελευταία στάδια της εξέλιξης, θα δούμε κάποιες πληροφορίες και αργότερα. Και πάμε να λύσουμε τα προβλήματα ένα-ένα. Πάμε πρώτα να λύσουμε το πρόβλημα της υπερβολικής κίνησης. Εφόσον στηθούν αυτά τα δίκτυα είτε σε πόλεις, δηλαδή μιλάμε για αστική συγκοινωνία, είτε στηθούν και μεταξύ πόλεων, δηλαδή υπεραστική συγκοινωνία, είναι λύσεις που απασχολούν ελάχιστο χώρο πάνω στο έδαφος. Όλη η κίνηση πάνω στο έδαφος δεν διαταράσσεται καθόλου, δηλαδή τα οχήματα εξακολουθούν να κινούνται και να ταλαιπωρούνται και οι οδηγοί τους όπως θέλουν στην επιφάνεια του εδάφους και κάποιοι άλλοι χρησιμοποιούν αυτά τα εναέρια μέσα, τα οποία κινούνται όπως θα δούμε και μετά με αρκετά μεγάλη ταχύτητα και μπορούν έτσι να ενσωματωθούν και στις πιο σύγχρονες πόλεις, ακόμα και στις πιο παλιές είναι αρκετά εύκολη η εγκατάστασή τους. Είναι προτιμότερο, είναι αλήθεια, να κινούνται σε σχετικά ευθείες γραμμές, αλλά όταν ανεβείς πάνω από την επιφάνεια του εδάφους, 2, 3, 5, ίσως και 10 μέτρα αν χρειαστεί, μπορεί κανείς να πετύχει αρκετά μεγάλα διαστήματα με τέτοιες ευθείες. Εδώ βλέπουμε μία λύση που τέτοια οχήματα κινούνται με ελάχιστα κατακόρυφους στήλους και τις γραμμές αυτές του εύκαμπτου, όπως βλέπετε, τύπου, συνδέοντας ένα νησί στην ουσία με την χερσαία περιοχή που είναι απέναντι από το νησί. Θα σας πω μετά και από πού είναι αυτό το δίκτυο που στείνεται τώρα. Αλλά το πλεονέκτημα που υπάρχει, ακόμα μεγαλύτερο πλεονέκτημα για την κίνηση, τη σχέση με την κίνηση ή την απασχόληση, ας πούμε, επιφάνειας στο έδαφος, είναι ότι μπορούν να σχεδιαστούν κάποιοι πύργοι που να μπορούν να κατευθύνουν την κίνηση πάνω από αυτές τις χορδές που έχουν στηθεί στον αέρα και επομένως στην ουσία να αντικαταστήσουν μεταφορά είτε προϊόντων είτε επιβατών στην επιφάνεια και να αποδώσουν επιφάνειες οι οποίες ήταν μέχρι πρότινος αφιερωμένες στην κίνηση των οχημάτων, των αυτοκινήτων κυρίως, να το αποδώσουν σε τελείως άλλες χρήσεις, πολύ πιο φιλικές προς τις πόλεις και τους κατοίκους τους, δηλαδή σε χώρους πρασίνου, χώρους αναψυχής κτλ. Βλέπουμε και εδώ πάνω στην εικόνα ένα μήνυμα ότι μια τέτοια κατασκευή απασχολεί περίπου 100 φορές λιγότερο χώρο στην κίνηση των οχημάτων σε σχέση με αυτό που προϋπήρχε. Επομένως, είναι μια θαυμάσια λύση για την απλοποίηση της κατάστασης που πολλές φορές μας προβληματίζει στο έδαφος. Πάμε να δούμε όμως και παράγοντες ασφαλείας. Ένας σημαντικός παράγον είναι και μόνο το γεγονός ότι κάνουμε αυτή την ανύψωση από την επιφάνεια του εδάφους περίπου στα 2, 3, 5, ίσως και 10 μέτρα πιο πάνω. Άρα, μόνο και μόνο το γεγονός ότι ανυψώνουμε
την κίνηση παραπάνω, έχουμε περίπου 100 φορές μεγαλύτερη ασφάλεια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί ακριβώς δεν εκτίθενται τα οχήματα που κινούνται πάνω από το έδαφος στους κινδύνους της επιφανείας. Είτε αυτή η κίνδυνη είναι ανθρώπινο σφάλμα, είτε είναι κάτι άλλο. Άρα, 100 φορές πιο ασφαλή τα οχήματα που κινούνται στον αέρα. Αποδίδονται, όπως βλέπετε, θαυμάσια οι χρήσεις σε άλλες δραστηριότητες που είναι πολύ πιο χαλαρές στο έδαφος. Και άλλες 10 φορές μεγαλύτερη ασφάλεια από αυτούς τους ειδικούς, ας πούμε, μηχανισμούς, τους αντιεκτροχιαστικούς, γιατί αυτό είναι ένα θέμα φυσικά που μας απασχολεί στα 10 μέτρα ύψος, γιατί εκεί μπορεί να υπάρχουν άλλου είδους προβλήματα, πλευρικές, ας πούμε, καταπονήσεις από δυνατούς ανέμους κτλ. Μας ενδιαφέρει λοιπόν τα οχήματα να μην εκτροχιάζονται με τίποτα, επομένως αυτοί οι ειδικοί μηχανισμοί εμποδίζουν τον εκτροχιασμό και διευκολύνουν την κίνηση πάνω από το έδαφος. Άρα 100 φορές πριν και άλλες 10 είναι ίσως και 1000 φορές πιο ασφαλής η κίνηση εκεί ψηλά. Για να μην σας πω κιόλας για τις κάμερες, οι οποίες τοποθετούνται μπροστά από τα οχήματα κατά την διεύθυνση δηλαδή της κίνησής τους και μπορούν και δίνουν σε πραγματικό χρόνο μήνυμα στο σύστημα που διαχειρίζεται αυτή την κίνηση και μπορεί να μην είναι καν ένας άνθρωπος που να τα διαχειρίζεται, μπορεί να είναι συστήματα προηγμένης, ας πούμε, νοημοσύνης, τα οποία έχουν σχέση και με τους αυτοματισμούς που εφαρμόζονται στην κίνηση αυτών των οχημάτων. Βλέπετε εδώ με μια λεπτή κόκκινη γραμμή την περιοχή ελέγχου της κίνησης. Εάν υποθέσουμε ότι αυτά τα οχήματα κινούνται σχετικά κοντά στην επιφάνεια του εδάφους, αλλά μπορεί να, ένα κινητό εμπόδιο που μπορεί να είναι ένας πεζός να μπει ξαφνικά στο χώρο της κίνησής τους, το όχημα θα κινητοποιηθεί εφόσον συλλάβει, ας πούμε, ένα εμπόδιο κινητό στον χώρο μιας αποβάθρασης ή κοντά στον χώρο που κινείται και έτσι θα σταματήσει και θα αποφευθεί μια σύγκρουση. Επομένως έχουμε πάρα πολλούς παράγοντες με τους οποίους τα οχήματα αυτά είναι πάρα πολύ ασφαλή. Φυσικά ο αυτοματισμός της διαχείρισης του στόλου των οχημάτων αυτών είναι μια ακόμα μεγαλύτερη εγγύηση, διότι ακριβώς εξαλείφθηκε τον ανθρώπινο παράγοντα, το ανθρώπινο σφάλμα και γίνονται ακόμη πιο ασφαλή τα οχήματα της Skyway. Εδώ βλέπουμε, είναι εικονική βέβαια αυτή η σύγκριση, δεν είναι απολύτως ακριβής, είναι πολύ πιο ασφαλή τα πράσινα οχήματα στην άκρη, την δεξιά άκρη αυτού του ιστογράμματος και δυστυχώς πολύ πιο επιβαρημένα τα υπόλοιπα, με χειρότερο από όλα από πλευράς επικινδυνότητας το αυτοκίνητο. Πάμε να δούμε όμως και κάποιους οικονομοτεχνικούς παράγοντες που έχουν σχέση με το στήσιμο ενός τέτοιου δικτύου οχημάτων, που δηλαδή το αρχικό κόστος εγκατάστασης, και φυσικά αμέσως μετά θα δούμε και το κόστος της διαχείρισης, το λειτουργικό κόστος δηλαδή μιας τέτοιας εγκατάστασης, ενός τέτοιου δικτύου, το οποίο διαμορφώνεται όπως διαμορφώνεται ακριβώς επειδή η αεροδυναμική των οχημάτων αυτών είναι πολύ πιο βελτιωμένη και σε σχέση με το ύψος το οποίο κινούνται, θα δούμε μετά και γιατί, σε σχέση με τα αυτοκίνητα. Λέμε συνέχεια το αυτοκίνητο γιατί είναι το πιο διαδεδομένο όχημα μετακίνησης και μεταφοράς επιβατών. Εδώ βλέπουμε πως αυτός ο συντελεστής, ο αεροδυναμικός, αυξάνει, αυξανομένη στις ταχύτητες, αυξάνει πολλές φορές. Εάν ένα αυτοκίνητο επιχειρήσει να κινηθεί με 300 χιλιόμετρα, που είναι μια ταχύτητα που ορισμένα από τα οχήματα της Skyway την πιάνουν ή σκοπεύουν να την πιάνουν αρκετά άνετα, βλέπουμε ότι αμέσως η κατανάλωση του καυσίμου αυξάνει κατά 90%, δηλαδή διπλασιάζεται σε σχέση με τις πιο συμβατικές ταχύτητες των 100-120 χιλιόμετρων που συνήθως κινούνται σε ανοιχτό δρόμο τα αυτοκίνητα. Και βέβαια καμία σχέση με τις πολύ χαμηλές ταχύτητες των 20 και 30 και 40 σε πυκνή κίνηση, που εκεί οι καταναλώσεις είναι πολύ μεγάλες. Εδώ βλέπετε και μια φωτογραφία ενός από τα οχήματα, αυτό συγκεκριμένα που κινείται με πολύ μεγάλες ταχύτητες, που αγγίζει και ξεπερνά τα 500 χιλιόμετρα την ώρα. Πώς το μελετάνε σε ειδική αεροδυναμική σύραγγα. Δηλαδή έρχεται αντίθετα
κοίτα προς το όχημα ρεύμα αέρος και μετράνε την ροή του αέρα πάνω στην επιφάνεια του οχήματος που βλέπετε είναι αεροδυναμική ακριβώς για αυτό το σκοπό και πώς αυτός ο συντελεστής, ο περίφημος συντελεστής αντίστασης μπορεί να πέσει. Είσαμε και 6 φορές σε σχέση με τα αυτοκίνητα και μάλιστα τα αυτοκίνητα τα τελείως συμβατικά που ήδη όπως γνωρίζουμε έχουν αποκτήσει το σχήμα της ταγόνας τα περισσότερα, πλέον δεν ξεχωρίζεις τις μάρκες μεταξύ τους γιατί μοιάζουν όλα πάρα πολύ. Βλέπουμε εδώ και ένα παράδειγμα, βλέπουμε δύο από τα οχήματα από το τροχαίο υλικό που ήδη έχει σχεδιαστεί και έχει μελετηθεί αεροδυναμικά. Το πρώτο αριστερά μεταφέρει 14 επιβάτες, το δεύτερο μεταφέρει 6 επιβάτες. Το πρώτο κινείται με άνετα με 100 χιλιόμετρα την ώρα. Φανταστείτε πόσες δυσκολίες του εδάφους παρακάμπτονται με μια κίνηση 100 χιλιόμετρων σε 5, 6, 10 μέτρα πάνω από το έδαφος και τι κόστος αυτό σημαίνει για την κίνηση των επιβατών. Αν αυτό το κόστος ήταν ας πούμε κόστος συμβατικού καυσίμου, γιατί τα οχήματα αυτά κινούνται με ηλεκτρική ενέργεια, θα ήταν πάρα πολύ μικρό. Εδώ βλέπουμε ότι είναι 12 εκατοστά του λίτρου ανά επιβάτη για μια διαδρομή 100 χιλιόμετρων με 100 χιλιόμετρα την ώρα, δηλαδή για μια διαδρομή μιας ώρας. Στην άλλη πλευρά βλέπουμε το όχημα που κινείται με 500 χιλιόμετρα την ώρα, μεταφέρει βέβαια 6 επιβάτες και ανά 100 χιλιόμετρα καταναλώνει περίπου 1 λίτρο συμβατικού καυσίμου ανά επιβάτη, επομένως ο επιβάτης θα είναι γύρω στα 5, λιγότερο μάλιστα από 5 λίτρα για τα 500 χιλιόμετρα. Καταλαβαίνετε πόσο οικονομική μπορεί να είναι η μεταφορά στο ύψος αυτό και με τις ταχύτητες αυτές που κάνει ένα αυτοκίνητο φυσικά ούτε μπορεί να ονειρευτεί ότι θα τις πιάσει ποτέ. Επομένως η κατανάλωση της ενέργειας είναι ένας παράγων πολύ σημαντικός που επηρεάζει και το συνολικό κόστος και βλέπουμε πως σε σχέση με τα υπόλοιπα οχήματα, ακόμα και με το αεροπλάνο που είναι ένα αρκετά ενεργοβόρο μέσων μεταφοράς, πως συγκρινόμαστε και βγαίνουμε βέβαια πάρα πολύ καλύτεροι. Πάμε να δούμε την μείωση των κεφαλουχικών απαιτήσεων, δηλαδή του κόστους που χρειάζεται για να στηθεί στην ουσία ένα τέτοιο δίκτυο. Κανείς μπορεί να συνδέσει τα σημεία Α και Β που μπορεί να είναι μέσα στην ίδια πόλη ή σε δύο πόλεις που απέχουν μεταξύ τους. Για να δούμε τι χρειάζεται για να στηθεί συγκριτικά, ας πούμε, με άλλα μέσα μεταφοράς ένα τέτοιο δίκτυο και πάμε, ας πούμε, στο κόστος ανά χιλιόμετρο που είναι φυσικά η παράμετρος που μας ενδιαφέρει στη σύγκριση αυτή. Εδώ βλέπουμε ότι είναι γύρω στα 3 με 8 εκατομμύρια δολάρια ανά χιλιόμετρο, ανά τρέχον χιλιόμετρο και βλέπουμε πως άλλα συμβατικά μέσα μεταφοράς έχουν τάξεις μεγέθους μεγαλύτερο κόστος και σύν, ας πούμε, ότι η Skyway υπερτηρεί φυσικά και σε συντελεστές ασφαλείας που είναι μια πάρα πολύ ασφαλής μεταφορά και ένα άλλο πλεονέκτημα που είναι η κίνηση και η δρομολόγηση κίνησης σε ελαφρώς κεκλειμένες επιφάνειες, δεν είναι αναγκαστικά οριζόντιες επιφάνειες, ενώ όπως ξέρουμε κυρίως με τα μέσα σταθερής τροχιάς, δηλαδή τους σιδηροδρόμους, τα τρένα κινούνται σε εντελώς οριζόντιες επιφάνειες, εκτός ίσως από τους οδοντοτούς σιδηροδρόμους που κινούνται υπό κλίση. Επομένως έχουμε διάφορα πλεονεκτήματα που σχετίζονται με την ανέγερση τέτοιων δικτύων και όλοι αυτοί οι παράγοντες κατατάσσουν τα δίκτυα, μεταφορικά δίκτυα της Skyweb σε πάρα πολύ χαμηλότερο επίπεδο κόστους από άλλα γνωστά μας δίκτυα. Εδώ βλέπετε στη μέση είναι η αυτοκινητόδρομοι που είναι τουλάχιστον 5 με 6 και μπορεί και 10 φορές και παραπάνω ακόμα εξαρτάται από το μέγεθός τους ακριβότεροι στο να κατασκευαστούν από ότι να στηθεί ένα αέριο τέτοιο δίκτυο. Αλλά μας ενδιαφέρουν και οι λειτουργικές δαπάνες πάρα πολύ γιατί το δίκτυο το στείνεις μία φορά ενώ η λειτουργία του μπορεί να είναι για 10, 20, 30, στη συγκεκριμένη περίπτωση μελετώνται για χρονικά διαστήματα από 50 μέχρι 100 χρόνια, επομένως είναι κάτι που διαρκεί αρκετά και μας ενδιαφέρει να έχει μειωμένο λειτουργικό κόστος, που αυτό μπορεί να εξυπηρετηθεί με διάφορους τρόπους. Ο ένας είναι ότι η μισθοδοσία είναι πολύ χαμηλότερη, δηλαδή απασχολείται λιγότερος κόσμος, ακριβώς επειδή η διαχείριση της κίνησης της μεταφοράς των οχημάτων μπορεί να γίνεται με ημιαυτόματο ή και αυτόματο τρόπο. Καταναλώνουμε ηλεκτρική ενέργεια και όχι άλλα συμβατικά καύσιμα, επομένως και η ηλεκτρική ενέργεια έρχεται σίγουρα φτηνότερα. Το κόστος της συντήρησης είναι σημαντικά
χαμηλότερο και ως προς το τροχαίο υλικό και ως προς τη σιδηροτροχιά, γιατί και αυτή χρειάζεται ασφαλώς συντήρηση, αλλά είναι πολύ χαμηλότερο από το κόστος συντήρησης, ας πούμε, ενός αυτοκινητοδρόμου. Και βέβαια άλλους μικρότερους παράγοντες κόστους που κατατάσσουν την μεταφορά Skyway πάρα πολύ χαμηλότερα σε κλίμακα κόστος από άλλες μεταφορές. Εδώ στη μέση πάλι βλέπετε το αυτοκίνητο. Ο άλλος παράγον που ολοένα κερδίζει φυσικά χώρο και θέση στην συνείδηση όλου του κόσμου είναι η προστασία του περιβάλλοντος, ακριβώς επειδή έχουμε αρχίσει να έχουμε σοβαρά περιβαλλοντικά προβλήματα που σχετίζονται και με το κλίμα όλης της γης. Μας ενδιαφέρει δηλαδή να ή ακόμα και μεγαλοπόλεις να αποκτήσουν τέτοια ελαφρού τύπου τρόπους μεταφοράς, δηλαδή με οχήματα και γραμμές πολύ ελαφρές που να επιτρέπουν, ας πούμε, ελεύθερα την ψυχαγωγία στην επιφάνεια του εδάφους ή πράσινες περιοχές πολύ χαμηλού θορύβου, όπως θα δούμε, γιατί συνοδεύεται και από διάφορα άλλα χαρακτηριστικά αυτή η μεταφορά. Είναι πρώτον οικονομική από πλευράς ρεύματος, είναι κάτω από τα 1000 βολτ που χρειάζεται για να κινηθούν τα οχήματα αυτά. Είναι εντελώς ή σχεδόν εντελώς αθόρυβα, είναι κάτω από τα 70 δεσιμπέλ, επομένως πολύ χαμηλά τα επίπεδα θορύβου στο έδαφος. Δεν μοιάζουν καθόλου με κάποιους αυτοκινητοδρόμους που χρειάζονται χιλιόμετρα από ηχοπετάσματα αριστερά και δεξιά για να μπορούν να είναι βιώσιμοι οι χώροι ή οι πόλεις που βρίσκονται από τη μία από την άλλη πλευρά, και βέβαια η απουσία του καυσαερίου. Επομένως έχουμε πολλούς περιβαλλοντικούς παράγοντες, δεν είναι μόνο η μόλυνση του περιβάλλοντος από τα καυσαέρια, αλλά είναι και άλλοι παράγοντες, είναι και ο θόρυβος, είναι και η ακτινοβολία. Όλα είναι πάρα πολύ χαμηλά, άρα είναι φιλικά προς το περιβάλλον και προς την κατεύθυνση της ποιοτικής διαβίωσης στην επιφάνεια του εδάφους. Εδώ βλέπουμε βέβαια το χειρότερο σκορ το έχει το αυτοκίνητο, δεν μας κάνει βέβαια εντύπωση αυτό. Αλλά έτσι λύνουμε και διάφορα προβλήματα που σχετίζονται με την αυξημένη ζήτηση σε κίνηση, τουλάχιστον ορισμένες ώρες. Και αυτό συμβαίνει επειδή τα οχήματα μπορούν και κινούνται πάνω από την επιφάνεια του εδάφους με ταχύτητες που ξεπερνούν ακόμα και τα 100 χιλιόμετρα και μπορούν να φτάσουν μέχρι και 150 χιλιόμετρα σε ευθεία γραμμή οπωσδήποτε. Αλλά κατά μέσο όρο είναι γύρω στα 100 χιλιόμετρα, που είναι σίγουρα παραπάνω από την μέση κίνηση του τροχαίου υλικού στην επιφάνεια. Επιπλέον πλεονέκτημα αποτελεί το γεγονός της διαχείρισης της κίνησης αυτής, της αυτοματοποιημένης διαχείρισης, γιατί με τον τρόπο αυτό μπορούν τα οχήματα που είναι μικρότερα μεν από πλευράς μεταφορικής ικανότητας να είναι πάρα πολύ πιο πυκνά. Υπάρχουν παραδείγματα οχημάτων που πέφτουν και ακόμα και κάτω από τα 20 δευτερόλεπτα, δηλαδή το ένα από το προπορευόμενο ή και το επόμενο όχημα. Επομένως μπορούν να είναι πάρα πολύ πυκνά τα δρομολόγια αυτά. Η τεχνητή νοημοσύνη βοηθάει ακριβώς στη διαχείριση αυτή και η μεταφορική ικανότητα ενός στόλου τέτοιου οχημάτων, βέβαια όχι από ένα ή δύο ή δέκα τέτοια οχήματα, αλλά ένα στόλο τέτοιων οχημάτων μπορεί να εξυπηρετήσει μεταφορικές ικανότητες πολύ μεγάλες, ακόμα και συγκρινόμενες με το μετρό, που είναι ας πούμε, αμέσως επόμενος ανταγωνιστής μας, που δεν είναι καν στην επιφάνεια, άρα και αυτός, ας πούμε, έχει κάποια πλεονεκτήματα. Αν αυτά τα πλεονεκτήματα τα βάλουμε όλα σε ένα διάγραμμα και τα συγκρίνουμε, ας πούμε, με το αεροπλάνο, με το πλοίο, με το σιδηρόδρομο και με το αυτοκίνητο, τα τέσσερα πολύ βασικά μέσα μετακίνησης και μεταφορών, έχουμε μια πάρα πολύ καλή θέση. Έχουμε την δεύτερη από πλευράς ταχύτητας, μόνο το αεροπλάνο είναι πιο γρήγορο, αλλά σίγουρα έχουμε το οικονομικότερο, είναι η οικονομικότερη μεταφορά ακόμα και με το πλοίο, που είναι σίγουρα το πιο φτηνό από τα μέσα μεταφοράς. Επομένως έχουμε δυνατότητες κυρίως από μεταφορές ανθρώπων και προϊόντων σε κοντινές, ας πούμε, νησιωτικές περιοχές η μία με την άλλη, όπως, ας πούμε, έχουμε αρκετά τέτοιες περιοχές στην Ελλάδα ή νησιωτικές περιοχές με την υπηρετική χώρα, δηλαδή περιπτώσεις μετακινήσεων που μπορούν να γίνουν είτε με αεροπλάνο, είτε με πλοίο, είτε με αυτοκίνητο. Έχουμε μια πάρα πολύ καλή συγκριτικά θέση σε όλους αυτούς τους τρόπους. Τα οχήματα που έχουν σχεδιαστεί για τις μεταφορές και τις μετακινήσεις των επιβατών
είναι αυτά διαφορετικής μεταφορικής βέβαια ικανότητας το ένα από το άλλο. Βλέπετε και με πράσινο πλαίσιο σε διαγεκομένη γραμμή ότι κάποια από τα οχήματα αυτά μπορούν να βγαίνουν και σε διάφορους τύπους ανάλογα με τις εφαρμογές, δηλαδή μπορεί να είναι μια πολύ πολυτελής μετακίνηση πάνω αριστερά που είναι μόνο ένα άτομο, ένα ολόκληρο όχημα για ένα άτομο, κάτι σαν ταξί στον αέρα θα μπορούσε να το παρομοιάσει κανείς, ή θα μπορούσε να είναι ένα όχημα στο οποίο μπορούν να γίνουν και επαγγελματικές συναντήσεις, ακριβώς επειδή υπάρχει και ο τεχνικός και υλικοτεχνικός μάλλον εξοπλισμός για κάτι τέτοιο, ή μεταφορές για σημεία αλπικού ενδιαφέροντος, μπορεί να γίνουν να είναι πολλές και ποικίλες οι χρήσεις. Αυτά είναι τα οχήματα που έχουν σχεδιαστεί για τις μεταφορές των προϊόντων, είτε αυτά είναι συσκευασμένα μέσα σε εμπορευματοκιβώτια, τα γνωστά μας containers που είδαμε και πριν, είτε αυτά είναι hidden, δηλαδή χήμα, μπορεί να είναι σιτηρά, μπορεί να είναι άλλα κάρβουνο, μπορεί να είναι δηλαδή υλικά τα οποία δεν συσκευάζονται και μπορούν δηλαδή με την τεχνολογία αυτή να συνδεθούν τα σημεία της πρωτογενούς παραγωγής, δηλαδή της εξόρυξης τέτοιων υλικών, ή μπορεί να είναι και αέρια υλικά, μπορεί να είναι φυσικό αέριο, μπορεί να είναι οτιδήποτε, και να μεταφέρονται μέχρι ας πούμε το πρώτο σημείο συλλογής και επεξεργασίας. Εδώ βλέπουμε εικόνες από υλικό το οποίο είναι συσκευασμένο ή υλικό το οποίο είναι hidden και συλλέγεται ας πούμε σε αυτούς τους κινούμενους κάδους για να φορτωθεί στην ουσία σε αυτά τα σαν βαγονέτα που είδαμε και πριν. Αυτά που κινούνται πάνω και κάτω σε μια κυκλική διαδρομή, εδώ άλλα πάνε, άλλα έρχονται σε χώρους ας πούμε βιομηχανικούς, σε ορυχεία ή άλλους παρόμοιους. Μία λύση που έχει εντυπωσιάσει εμένα πάρα πολύ είναι η λύση στα λιμάνια, δηλαδή η λύση στην φορτοεκφόρτωση, που ισχύει, σας παρακαλώ, όχι μόνο για τα εμπορεύματα, αλλά ισχύει και για τους επιβάτες. Φανταστείτε περιοχές που μέχρι πρότινος, και ξέρουμε αρκετές τέτοιες τουλάχιστον στην Ελλάδα, πάρα πολλά πλοία δεν είχαν τον τρόπο να προσεγγίσουν τα λιμάνια, γιατί οι λιμενικές εγκαταστάσεις ήταν στοιχειώδεις και υπήρχε ας πούμε ανάγκη ακόμα και να γίνει εξκαφή πυθμένος για να μπορέσουν να πλησιάσουν και να ξεφορτώσουν εμπορεύματα και κόσμο και οχήματα. Όλα αυτά μπορούν να γίνουν πολύ πιο γρήγορα και με πολύ μεγαλύτερη ασφάλεια με κάποιες πλατφόρμες μέσα στην θάλασσα, δηλαδή αρόδο, έρχονται τα πλοία, είτε μεταφέρουν εμπορεύματα, είτε μεταφέρουν επιβάτες, είτε και τα δύο, πλευρίζουν αυτές τις δεξαμενές και ξεφορτώνουν με χρήση των γραμμών αυτών με πολύ μεγάλη ασφάλεια και πολύ μεγάλη ταχύτητα. Βλέπετε κάποιο όχημα από την πάνω πλευρά επιστρέφει άδειο, έχει ήδη ξεφορτώσει το κοντέινερ και επιστρέφει για να ξαναφορτώσει. Και αυτό είναι μια κυκλική διαδρομή που μπορεί να γίνει είτε με επιβάτες είτε με εμπορεύματα. Και βέβαια αυτά μπορούν να περάσουν σε υπεραστικά κέντρα συγκέντρωσης του υλικού αυτού. Μπορούν να πάνε δηλαδή έξω από τις πόλεις, χωρίς να ενοχλούν καθόλου την αστική λειτουργία, χωρίς να επηρεάζουν και την κίνηση στους αυτοκινητοδρόμους, επομένως χωρίς να επηρεάζουν καθόλου την κίνηση στην επιφάνεια, σε σημεία συγκέντρωσης και ίσως περαιτέρω φόρτωσης για άλλους προορισμούς. Μερικοί τα έχουν επιλέξει και για την άνεσή τους. Εδώ βλέπουμε μια εφαρμογή η οποία είναι στο τσακ έτοιμη να λειτουργήσει και εμπορικά στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Έχουν ήδη υπογραφεί τα σχετικά προσύμφωνα και ο εξοπλισμός έχει ήδη μελετηθεί. Εδώ βλέπουμε και πλάνα μέσα από τα οχήματα. Βλέπετε ότι είναι μια πολύ άνετη και σχεδόν πολυτελής ας πούμε μεταφορά. Και αυτό συμβαίνει επειδή έχουμε όλα αυτά τα comfort που είναι από τα χαμηλά επίπεδα θορύβου μέχρι τις μαλακές αναρτήσεις, δηλαδή δεν έχουμε φαινόμενα που σχετίζονται με τους σιδηροδρόμους αυτή τη στιγμή. Έχουμε βέβαια την θέα από ψηλά, επομένως είναι άνετα, αναπαυτικά, έχουμε υπηρεσίες τηλεδιάσκεψης μέσα, έχουμε και υποδομή για αμαξίδια ή άτομα με ειδικές ανάγκες, επομένως όλα αυτά σχετίζονται με τις μεταφορές. Όλα αυτά βέβαια είναι το αποτέλεσμα της διανοητικής ικανότητας ενός ανθρώπου, του Λευκορώσου Ανατόλη Γιουνίτσκι, ο οποίος έχει σχεδιάσει την υποδομή αυτή και ως προς το τροχαίο υλικό
και ως προς τις γραμμές, τις μεταφορές χορδής όπως λέμε. Τον βλέπουμε εδώ να ποζάρει περήφανος και γιατί όχι σε μια κλαδική έκθεση μεταφορών, συγκεκριμένα από την InnoTrans του Βερολίνου το 2018. Και τον βλέπουμε εδώ βέβαια να επιδεικνύει και τις πιστοποιήσεις, εκατοντάδες πιστοποιήσεις. Ο ίδιος έχει πάνω από 200 δημοσιεύσεις ας πούμε και 18 μονογραφίες, έχει εκδώσει και ένα βιβλίο. Βλέπετε ότι τα διπλώματα ευρεσιτεχνίας είναι ήδη 150, είναι ήδη πάρα πολύ παλιός στο θέμα της έρευνας που έχουν σχέση με τις μεταφορές, ήδη από το δεκαετία του 70 που δίδασκε κιόλας μηχανολογία, γεννήθηκαν αυτές οι ιδέες και έχουν πάρει σάρκα και οστά, ήδη με ένα πάρα πολύ σύγχρονο κτίριο. Εκεί συνεργάζονται οι συνεργάτες που σχεδιάζουν και λύνουν τα διάφορα προβλήματα κατασκευών σε σχεδιαστικό πάντα επίπεδο. Πάνω από 70 τέτοια τμήματα λειτουργούν στα 10.000 τετραγωνικά. Χώροι ας πούμε που άλλοι ανεξάρτητοι που σχετίζονται με την κατασκευή και τη συναρμολόγηση του υλικού που τελικά συναρμολογείται και καλείται να φιλοξενήσει ας πούμε, την κίνηση στο πάνω επίπεδο όπως λέγαμε και πριν. Και βλέπετε εδώ και τον χώρο ο οποίος ήδη από τα τέλη του 2016 έξω από το Μίνσκ παραδόθηκε στην εταιρεία για να χτιστούν πάνω σε αυτόν εγκαταστάσεις με τις οποίες θα μπορούσε να μελετηθεί η κίνηση των οχημάτων αυτή, αλλά βέβαια και για να λειτουργήσει ως χώρος επίδειξης, χώρος ο οποίος φιλοξενεί, βλέπουμε εδώ αυτήν την πραγματική εικόνα από το φεστιβάλ που κάθε χρόνο από τότε διοργανώνεται στο Εκοτέκνο Πάρκο, που είναι ένας χώρος επίδειξης των οχημάτων. Μπορούν οι επισκέπτες να επιβιβαστούν στα οχήματα, μπορούν να ταξιδέψουν και να βιώσουν την εμπειρία αυτή, αλλά βέβαια μπορούν να φιλοξενήσουν και αποστολές διεθνείς από εμπειρογνώμονες ή ακόμα και πολιτικά πρόσωπα από άλλες χώρες που θέλουν να ξεναγηθούν και να ενημερωθούν για την τεχνολογία αυτή, γιατί σκοπεύουν ας πούμε να την παραγγείλουν και να την φιλοξενήσουν στις δικές τους χώρες. Εδώ βλέπουμε τους εκπρόσωπους της Ινδονησίας, μια χώρα η οποία πλήττεται από έντονο μεταφορικό πρόβλημα. Η έκθεση βέβαια, όπως σας είπα και πριν, στο Βερολίνο, αυτό είναι το περίπτερο της Skyway στην έκθεση αυτή, πάρα πολύ μοντέρνο και βλέπετε και το σύγχρονο όχημα, αυτό που κινείται με τα 500 χιλιόμετρα την ώρα, το Unibus, και βέβαια το κέντρο καινοτομίας, ένα project που είναι σε εξέλιξη αυτή τη στιγμή στα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Το εργοτάξιο είναι ήδη σε πολύ προχωρημένη φάση κατασκευής. Δεν είναι απλώς ένα κέντρο δοκιμών, είναι και ένα κέντρο της τεχνογνωσίας και της τεχνολογίας που θα μπορεί να φιλοξενήσει ανθρώπους που θέλουν να εκπαιδευτούν και να ερευνήσουν περαιτέρω αυτή την τεχνολογία από όλο τον κόσμο. Επομένως είναι στην ουσία ένα κέντρο καινοτομίας. Το βλέπουμε εδώ σε μακέτα. Το εργοτάξιο είναι ήδη σε εξέλιξη. Μάλιστα αυτή είναι και λίγο παλιότερη φωτογραφία. Τα έργα έχουν προχωρήσει ήδη πολύ περισσότερο. Είναι για να τελειώσουν είτε προς το τέλος αυτού του χρόνου είτε μέσα στο 2021 οπωσδήποτε και να αποδοθεί ας πούμε σε πλήρη χρήση. Ήδη μία γραμμή μήκους 20 με 25 χιλιόμετρων κατασκευάζεται ακριβώς για να μπορούν να μελετηθούν και τα οχήματα που αναπτύσσουν μεγαλύτερες ταχύτητες και βέβαια ένα ή δύο ή τρία χιλιόμετρα όπως είναι στο Εκοτεχνοπάρκο στο Μίνσκ που είδαμε πιο πριν δεν μπορούν να μελετηθούν ας πούμε σε πλήρης ταχύτητες, στο μέγιστο της ταχύτητάς τους. Εδώ είναι άλλη μία μακέτα που φανερώνει ας πούμε και την συμβίωση του μέσου πάνω από το έδαφος με τα μέσα που έχουμε συναντήσει. Και εδώ είναι το τροχαίο υλικό που έχει μελετηθεί και μάλιστα για πολύ ζόρικες συνθήκες. Οι συνθήκες στην έρημο δεν είναι απλές. Έχουμε πολύ μεγάλο θερμοκρασιακό φάσμα, έχουμε καιρικά φαινόμενα δύσκολα, έχουμε αμοθύελες, επομένως και ο εξοπλισμός δεν μπορεί να είναι ο ίδιος με αυτόν που μπορεί να κυκλοφορεί ας πούμε στα εύκρατα κλίματα. Ανακεφαλαιώνοντας, έχουμε λέγοντας Skyway εννοούμε τρία πράγματα. Εννοούμε την υποδομή πρώτον που μπορεί να στηθεί στο έδαφος,
του σταθμού δηλαδή, των μεταφορών αυτών. Έχουμε τις γραμμές, την τεχνολογία χορδών, είτε αυτές είναι εύκαμπτες, είτε ημιάκαμπτες, είτε άκαμπτες. Και βέβαια το 3 είναι τις ποικιλίες του τροχαίου υλικού που είδαμε, είτε αυτό είναι για μεταφορά επιβατών, είτε είναι για μεταφορά εμπορευμάτων. Κάνοντας μία γενική ανακεφαλαίωση, μπορούμε να πούμε ότι φυσικά η καινοτομία είναι προφανής, όπως και η κίνηση πάνω από το έδαφος. Έχουμε υψηλές ταχύτητες, έχουμε απόλυτη ασφάλεια, έχουμε αποδοτική, αυτό είναι πολύ βασικό, μεταφορά, δηλαδή τα κράτη, οι επιχειρηματίες οι οποίοι θα επιχειρήσουν να επενδύσουν σε αυτά τα συστήματα μεταφορών θα έχουν σύντομα κερδοφορία. Είναι εύκολα εντάξιμοι στους χώρους που έχουν ήδη καταληφθεί από δραστηριότητες πάνω στην επιφάνεια, κυρίως επειδή χρειάζεται πολύ μικρός χώρος για να γίνουν τα έργα αυτά και βέβαια είναι απολύτως φυσική προς το περιβάλλον. Ο κύριος Γιουνίτσκι βέβαια δεν περιορίζεται στις εφευρέσεις που έχουν σχέση με τη μετακίνηση, αλλά το έχει πάει ήδη πολύ πιο μακριά σε πόλεις χωρίς αυτοκίνητα, με γραμμικό τρόπο ανάπτυξης, τις ονομάζει γραμμικές πόλεις, ή ακόμα και στην ίδια την κατοικία με εντελώς αυτόνομες ενεργειακά κατοικίες με ανανεώσιμες πηγές, έχει σχεδιάσει διάφορα τέτοια μοντέλα. Και βέβαια εξελίσσει σιγά σιγά και το μοντέλο του διαστήματος, λέω να μην μας απασχολήσει αυτή τη στιγμή, αλλά να επικεντρωθούμε σε αυτό που έχει πραγματικό ενδιαφέρον για όλους εμάς και ίσως ένα ειδικότερο ενδιαφέρον για τις επόμενες ίσως 8 μέρες. Και το λέω αυτό γιατί βέβαια υπάρχει ανοιχτή πόρτα για όλους μας να γίνουμε μικροϊδιοκτήτες αυτού του project, ακριβώς επειδή ο τρόπος που επιλέγει για να χρηματοδοτηθεί αυτό το project ήταν του crowdfunding, δηλαδή των πολλών μικρών επενδυτών που στηρίζουν με την συμμετοχή τους την οικονομική το project αυτό, και το οποίο το έχουν πάει ήδη πάρα πολύ μακριά, έχουμε ήδη διανύσει το μεγαλύτερο κομμάτι του, πάνω από 14 από τα 15 στάδια έχουν ήδη αποπερατωθεί, επομένως βρισκόμαστε πολύ κοντά. Υπάρχουν επενδυτικές προτάσεις για όλα τα βαλάντια, κάποια ασφαλώς θα είναι και στα δικά σας τα μέτρα και θα σας ικανοποιεί, και υπάρχουν για μόλις 8 μέρες ακόμα, μέχρι τέλος Ιουνίου, μέχρι τις 30 του μηνός, δύο πολύ ενδιαφέροντα πακέτα σε προσφορά με τα οποία κανείς μπορεί να αποκτήσει αρκετές χιλιάδες μεριδίων από την εταιρεία που, όταν με το καλό αποπεραδοθεί πλήρως το σχέδιο της ανάπτυξης και τα 15 στάδια, θα εισαχθεί βέβαια στα διεθνή χρηματιστήρια, και αυτό το χρονικό διάστημα, αυτή η περίοδος πλησιάζει όλο και περισσότερο. Εδώ μιλάμε για 36.000 μερίδια μόνο με $50 το μήνα για 12 μήνες, και μιλάμε για 120.000 μερίδια με $100 για 12 μήνες, δηλαδή μια συνολική επένδυση $1.200. Είναι σημαντικές αυτές οι επενδύσεις, γιατί το έργο αυτό αναμένεται να πάρει πολύ τα πάνω του. Εδώ βλέπουμε παραδείγματα εταιριών που βέβαια πριν αρχίσουν τη δραστηριότητα του δεν τα ήξερε κανείς, αλλά που εάν την στερνή αυτή η γνώση την είχε κανείς πρώτα και επένδυε, ας πούμε για παράδειγμα όπως βλέπετε εδώ κάτω κάτω, μόλις $100 όταν πρώτο άνοιξαν τα μαγαζιά αυτά, θα μπορούσε να έχει μέχρι και κάποια εκατομμύρια δολάρια αυτή τη στιγμή μόνο με μια αρχική επένδυση $100, και αυτό συνέβη επειδή οι εταιρείες αυτές είχαν πολύ αυξημένη παγκόσμια δραστηριότητα. Βλέπετε εδώ και ποιες είναι. Το αποκορύφωμα είναι από τις εμπορικές εταιρείες, είναι η Nike, νομίζω πάνω από 7 εκατομμύρια φορές, μάλλον στα 7 εκατομμύρια δολάρια έφτασε η επένδυση των $100 όταν πρώτο άνοιξε η εταιρεία, δηλαδή τις αρχές δεκαετίας του 80. Σε παρόμοια επίπεδα αναμένεται να κινηθεί και η εμπορική δραστηριότητα της Skyway όταν υιοθετηθεί από αρκετές κυβερνήσεις και αρχίζουν φυσικά και έρχονται οι παραγγελίες. Και εδώ είναι το σύστημα ανάπτυξης που έχει υιοθετηθεί για αυτούς που θέλουν να προωθήσουν πιο ενεργά την επενδυτική αυτή δραστηριότητα, δηλαδή είναι μια δραστηριότητα που μπορεί κανείς να συστήσει
σε συγγενείς, φίλους ή όποιον άλλον ενδιαφέρεται να λάβει μέρος και μέσα από αυτή την σύσταση να έχει και ένα οικονομικό όφελος ο ίδιος που την συστήνει. Εδώ βλέπετε το timeline, δηλαδή ας πούμε το χρονοδιάγραμμα από τότε που ξεκίνησε ο σύλληψη το 1978, η τεχνολογία αυτή. Ξεκίνησε βέβαια από την φάση της μελέτης, προχώρησε αρκετά γρήγορα στο στάδιο της κατασκευής και ήδη έχει ξεπεράσει και το στάδιο της επίδειξης και της πιστοποίησης, γιατί πλέον τα οχήματα αυτά μπορεί κανείς να τα δει ζωντανά στο πάρκο αυτό μία φορά το χρόνο, κάθε Αύγουστο. Βέβαια φέτος τον Αύγουστο δεν θα γίνει λόγω των γνωστών προβλημάτων των υγειονομικών. Όμως έχουμε την εφαρμογή πάρα πολύ σύντομα όλες αυτές τις τεχνολογίες σε παγκόσμιο επίπεδο και επομένως για όσους ενδιαφέρονται να τοποθετηθούν, υπάρχει ακόμα ένα μικρό χρονικό περιθώριο κάποιων μηνών, αλλά οπωσδήποτε 8 ημερών για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα τοποθέτηση του 15ου σταδίου. Αυτά είναι κάποια από τα πράγματα που απομένουν ακόμα να ολοκληρωθούν και έχουν σχέση με κάποιες δοκιμές και κάποιες πιστοποιήσεις, κυρίως για τα οχήματα που είναι στις πολύ ψηλές ταχύτητες, ακριβώς επειδή ήταν πολύ δύσκολο να μελετηθούν σε γραμμές των 2 ή 3 χιλιόμετρων, χρειάζεται 20 και παραπάνω χιλιόμετρα που βρίσκονται σε κατασκευή και αποπεράτωση αυτή τη στιγμή, αλλά βέβαια αναμένονται και τα πρώτα συμβόλαια πολύ μεγάλης επενδυτικής αξίας. Σε αυτό το σημείο τελειώνει το κομμάτι της παρουσίασης της τεχνολογίας αυτής και για λίγα λεπτά θα είμαι στη διάθεσή σας για να απαντήσω σε τυχόν ερωτήσεις που μπορείτε να έχετε. Όποιος θέλει μπορεί να τις πληκτρολογήσει κάτω αριστερά στο παράθυρο του διαλόγου και αν μπορώ φυσικά θα σας απαντήσω αυτή τη στιγμή ή επιφυλάσσομαι να σας στείλω στο email σας, εφόσον το έχετε βάλει στην αρχή, απαντήσεις στα ερωτήματά σας. Για 2-3 ακόμα λεπτά που θα είναι ανοιχτή η πλατφόρμα, παρακαλώ βάλτε τις ερωτήσεις όποιος έχει. Όποιος δεν έχει και είναι αρκετά σίγουρος για τον εαυτό του, μπορεί από τώρα ακόμα να επικοινωνήσει μετά από αυτή την ενημέρωση με τους τόνι, τους ανθρώπους που τον προσκάλεσαν σε αυτήν την παρουσίαση, οι οποίοι θα τον βοηθήσουν να τοποθετηθεί και επενδυτικά στην δραστηριότητα αυτή. Δεν βλέπω να έχετε κάποιες ερωτήσεις. Τι έγινε, τα είπα τόσο καλά? Εν πάση περιπτώσει, έχουμε κάθε Δευτέρα τις παρουσιάσεις αυτές της τεχνολογίας, περίπου την ίδια ώρα, δηλαδή 8.30. Αν υπάρχει κάποια μικροδιαφορά θα ενημερωθείτε και κυρίως θα ενημερωθούν οι συνεργάτες που θα επιφορτωθούν με το να σας ενημερώσουν με τη σειρά τους. Κάνουμε αυτές τις ενημερώσεις, επιχειρούμε να τις κάνουμε στο ελληνόφωνο κοινό κάθε Δευτέρα. Υπάρχουν αντίστοιχα ενημερώσεις, ευχαριστώ Μαρία, υπάρχουν ενημερώσεις και σε άλλες γλώσσες. Μπορεί κανείς να ενημερωθεί και από το site της εταιρείας, αν ενδιαφέρεται για κοινό που καταλαβαίνει άλλες γλώσσες, να το παρακολουθήσει. Υπάρχουν τουλάχιστον σε 8 γλώσσες αυτή τη στιγμή και το site είναι, σας πληροφορώ, μεταφρασμένο σε πάνω από 18 νομίζω γλώσσες αυτή τη στιγμή. Επομένως, πρόκειται για ένα εντελώς διεθνές project που αναμένεται να μας χαρίσει τα ωφέλη του πολύ σύντομα. Αυτά λοιπόν από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Ελπίζω να είμαστε μαζί και την ερχόμενη Δευτέρα. Πείτε το σε γνωστούς, φίλους ή όσους πιστεύετε ότι θα ενδιαφέρονται να ακούσουν για αυτή την πραγματικά πρωτοποριακή τεχνολογία. Θα είμαστε μαζί για αρκετές Δευτέρες, ελπίζω ακόμα. Επομένως, αφού δεν έχετε και ερωτήσεις, σας καληνυχτώ. Ελπίζω να σας δω ξανά την επόμενη Δευτέρα. Γεια σας και χαρά σας. Γεια χαρά.